Γεια σας! Καλησπέρα! Εγώ είμαι η Κλέρι. Και εγώ είμαι η Νικόλ. Και σήμερα θα σας εξηγήσουμε τι είναι το That Summer Feeling για όποιες δεν έχουν καταλάβει. Αυτή είναι η δεύτερη φορά που κάνουμε το That Summer Feeling, οπότε ξέρουμε πολύ καλά τι συμβαίνει. Ακούστε προσεκτικά. Το καλοκαίρι το θυμάστε που ήταν κάποτε 3 μήνες? Σας έχουμε νέα. Εξακολουθεί να είναι 3 μήνες. Φέτος λοιπόν ο στόχος μας είναι να μπορέσουμε να μαζευτούμε μια όμορφη παρέα γυναικών και μαζί να βιώσουμε ένα καλοκαίρι ανεπανάληπτο. Όχι τις 2 εβδομάδες που θα πάμε διακοπές, αλλά τους 3 ολόκληρους ζουμερούς μήνες που έρχονται. Και πώς θα γίνει αυτό? Ηλεκτρονικά. Η experience θα πει ηλεκτρονική εμπειρία. Θα πει από όπου και αν βρίσκεσαι, με το κινητό σου ή με το λάπτοπ σου ή από όπου αλλού θες, ακόμη και αν είσαι στο γραφείο, θα μπορείς να βουτάς στις αισθήσεις σου. Με έναν τρόπο μαγικό, μια αίσθηση τη φορά, κάθε εβδομάδα αφιερωμένη σε μια αίσθηση για 5 ολόκληρες εβδομάδες, ούτως ώστε όταν πας διακοπές να είναι σαν να ξαναγίνεσαι παιδί. Μαγικό! Το ζήσαμε πέρσι μια ομάδα από περίπου 40 γυναίκες και φέτος ανυπομονούμε όλες να το επαναλάβουμε. Βασικές ερωτήσεις που μας κάνετε είναι το πώς ακριβώς διεξάγεται. Με απλά λόγια, κάθε εβδομάδα εμείς σας αποστέλουμε email στο inbox σας ως Sailing Crew του That Summer Feeling και εσείς το μόνο που κάνετε είναι να βουτάτε στις αισθήσεις και να γνωρίζετε νέες γυναίκες και να εμπνέεστε και από τα ταξίδια των αλωνών μέσα σε ένα κρυφό Facebook group απόλυτα ασφαλές, στο να μοιραζόμαστε τις εμπειρίες μας, το τι μαθαίνουμε, το τι αισθανόμαστε, το πώς ξυπνούν οι αισθήσεις. Είναι πραγματικά μαγικό και νομίζω ότι μάλλον χρειάζεται να το ζήσετε για να το καταλάβετε, αλλά προσπαθήστε να φανταστείτε λίγο κάθε 2 περίπου μέρες μέσα στην εβδομάδα, γιατί στέλνουμε 3 email την εβδομάδα, σας έρχεται ένα ζουμερό, μεγάλο, γεμάτο χρώματα και φανταστικές ιδέες για να γεμίσετε με αισθήσεις το καλοκαίρι σας. Κάθε εβδομάδα είναι αφιερωμένη σε μια διαφορετική αίσθηση και μέσα υπάρχουν ιδέες, πρακτικά tips, έξυπνοι τρόποι για να διωγγώσετε τις αισθήσεις σας, για να μυρίσετε καλοκαίρι, να γευτείτε καλοκαίρι. Έτσι, είναι μια φανταστική εμπειρία η οποία δεν περιορίζεται μόνο σε αυτό το email. Εκτός από το μυστικό ολόδικό μας Facebook group, υπάρχει φέτος και ένα playbook το οποίο έχει σχεδιαστεί ειδικά για τη συγκεκριμένη εμπειρία για να το απογειώσουμε όλο αυτό. Ένα playbook που θα σας σταλεί ηλεκτρονικά σε PDF μορφή, στο οποίο θα μπορείτε να συγκεντρώσετε την πιο σημαντική για σας εμπειρία, το πιο σημαντικό συναίσθημα, τις πιο σημαντικές αισθήσεις που θέλετε να κρατήσετε για πάντα ζωντανές. Αυτό που ανακαλύψαμε και οφείλουμε να το πούμε είναι ότι με το playbook μπορείτε να, ακόμη και όταν τελειώσει το σεμινάριο, ακόμη και όταν τελειώσει όλη αυτή η εμπειρία, ακόμη και αν βρίσκεστε διακοπές, να μπορείτε ανα πάσα στιγμή να γυρνάτε πίσω στην κάθε αίσθηση, παίζοντας, συλλέγοντας, μαζεύοντας αναμνήσεις, και είναι ένα εργαλείο που με όσα χρόνια και αν περάσουν θα μπορείτε πάντα να επανέρχεστε. Είτε για κάθε καλοκαίρι ξεχωριστά, είτε για το καλοκαίρι του 2017 που μπορεί να είναι το καλοκαίρι της ζωής σας. Το λιθαράκι επίσης που βάλαμε δεν έχει να κάνει νομίζω μόνο με το καλοκαίρι, όσο έχει να κάνει με το ότι οι γυναίκες του σήμερα, αυτό που διακρίναμε και διακρίνουμε δυστυχώς συνεχώς, είναι ότι σκεφτόμαστε πάρα πολύ. Στο πλαίσιο λοιπόν αυτής της διαρκούς σκέψης και του να τα προλάβω όλα, να είμαι σωστή απέναντι στις υποχρεώσεις μου, να είμαι η ρόλη μου, ανακαλύψαμε με την Νικόλ ότι ξεχάσαμε τις αισθήσεις. Οπότε είπαμε, γράφοντας ένα σεμινάριο για αισθήσεις, ποια είναι η κατάλληλη εποχή που πραγματικά να μπορεί να βοηθήσει τις αισθήσεις στο να ξυπνήσουν. Και κάπως έτσι εντάξαμε το καλοκαίρι. Τι πρέπει να κάνετε εσείς? Καταρχήν, αν έχετε απορία, να μας στείλετε ένα email ή να μας πάρετε ένα τηλέφωνο. Αν δεν έχετε απορία, απλά να γραφτείτε, γιατί στις 9 Ιουνίου σαλπάρουμε. Ξεκινάμε. Παρασκευή, για να είμαστε όλες στο σωστό mood, να ανοιχτούμε σε νέα πράγματα. Έτσι ξεκινάμε λοιπόν την Παρασκευή 9 Ιουνίου με το πρώτο μας email και την πρώτη μας αίσθηση. Όμως το Facebook group θα ανοίξει λίγο νωρίτερα, οπότε μπορούμε να τα λέμε και λίγο νωρίτερα. Γι' αυτό
κάντε την εγγραφή σας, αρχίζει η παρέα σιγά σιγά να μεγαλώνει, έτσι για να μπορούμε να αρχίσουμε να επικοινωνούμε, γιατί είναι πολύ πολύ βασικό να μιλάμε μεταξύ μας και να μοιραζόμαστε αυτές τις όμορφες εμπειρίες, γιατί πάνω απ' όλα αυτό που δημιουργείται στο τέλος είναι μια πολύ όμορφη κοινότητα γυναικών που ανακαλύπτει πόσα πολλά κοινά έχει μεταξύ τους οι γυναίκες, και νομίζω ότι όπως και πέρσι γίναμε μια πολύ όμορφη ομάδα που συνειδητά ζήσαμε την εποχή που τυχαίνει να έχουμε επιλέξει για το That Summer Feeling, έτσι που ήταν το καλοκαίρι, και εγώ να σας πω την αλήθεια μου, λίγο και το Γενάρη γύρισα πίσω και έζησα λίγο καλοκαίρι, όχι να το πω αυτό. Τώρα, πραγματικά εάν υπάρχουν απορίες είμαστε εδώ. Όπως και να έχει, δεν θα μπορέσουμε να καθυστερήσουμε να σαλπάρουμε. 9 Ιουνίου είναι αυτό. Αν μέχρι τότε χρειαστείτε κάτι, απλά μας ενημερώνετε. Φιλιά πολλά και τα λέμε μέσα. Φούλες θύσεις, κορίτσια.